εντοπίζω νέες συνταγές. Εντοπίζω τις καλύτερες πρώτες ύλες. Ανακαλύπτω τα πιο νόστιμα γαστρονομικά στέκια. Μαγειρεύω με αγάπη. Απολαμβάνω την κάθε μπουκιά. Και κάθε μέρα μοιράζομαι μαζί σας τις πιο νόστιμες συνήθειες. Γεια σας, νόστιμα και απλά, άλλη μια εκπομπή ξεκινάει εδώ, με χαρά. Και σήμερα έχουμε δύο διαφορετικές συνταγές, βόλτα στην πόλη, και μπορώ να σας πω ότι θα κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι multi-ethnic. Θα ξεκινήσουμε δηλαδή με μια συνταγή από το Μεξικό, θα τελειώσουμε με μια συνταγή από το Βιετνάμ. Νομίζω ότι θα σας αρέσουν και οι δύο, θα κάνουμε και τη βόλτα μας στην πόλη και θα περάσουμε παρέα πολύ όμορφα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε παρέα τη συνταγή μας. Φαχίτας λοιπόν, κάτω είναι μία τορτίγια και από πάνω μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε θέλουμε. Εγώ ξεκινάω με αρκετές πιπεριές, οι οποίες είναι 4 διαφορετικά χρώματα, ξερό κρεμμύδι, και πάμε να τα ψιλοκόψουμε. Ξεκινάω με τις πιπεριές, τις οποίες τις έχω φιλετάρει, αρκετά ψιλοκομμένες. Πράσινη, πορτοκαλί, κίτρινη και κόκκινη πιπεριά. Θέλω να τις ψιλοκόψετε καλά και φυσικά μπορείτε να βάλετε και άλλα λαχανικά ή οτιδήποτε θέλετε από πρωτεΐνη. Μπορείτε να βάλετε κοτόπουλο, μπορείτε να βάλετε κομμάτι σνίτσελ, μπορείτε να βάλετε γαλοπούλα. Από εκεί και πέρα μπορείτε να βάλετε κάποιο ψαρικό σε φαχίτας και γίνεται πραγματικά πάρα πολύ νόστιμες. Πάμε να ψιλοκόψουμε και την κίτρινη πιπεριά μας. Όπως θα δείτε στα υλικά μας, έχω καλαμπόκι και κόκκινα φασόλια, δύο υλικά τα οποία τα χρησιμοποιούν πάρα πολύ στο Μεξικό για να γεμίζουν όχι μόνο φαχίτας και σαντίγιας και ό,τι άλλο φτιάχνουν νόστιμο και ωραίο σε αυτή τη χώρα. Έτοιμες όλες τις πιπεριές μας, θέλω να κόψετε το κρεμμύδι στη μέση και θα το κόψουμε σε λεπτές φέτες, όχι ψιλοκομμένο, κατά αυτόν τον τρόπο. Και όσο κόβω το κρεμμύδι, νομίζω ότι μπορώ να ζεστάνω σιγά σιγά ένα αντικολλητικό τηγάνι, έτσι ώστε να σοτάρουμε αυτά τα υλικά όλα μαζί. Όσο πιο λεπτοκομμένα, τόσο πιο ωραία και πιο λεπτή η γεύση της φαχίτα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πάμε να βάλουμε λίγο ελαιόλαδο στο τηγάνι μας. Τουλάχιστον 2-3 κουταλιές. Και πάρα πολύ βασικό, θέλω να το αφήσετε να ζεσταθεί πάρα πολύ καλά. Το λάδι μας έχει κάψει. Πάμε λοιπόν να βάλουμε καλά όλα μας τα λαχανικά, πιπεριές και κρεμμύδι. Πάρτε μια κουτάλα να ανακατέψετε με την άνεσή σας λίγο αλάτι, λίγο φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και τα αφήνουμε σιγά σιγά να μαγειρευτούν και να μαραθούν. Τα λαχανικά μας είναι έτοιμα. Αυτό που θέλω είναι να πάρετε ένα μπολ και πολύ απλά να τα τοποθετήσετε μέσα. Τέλεια, έχουν ψηθεί πολύ ωραία. Κλείνω το μάτι μου. Και αυτό που θα κάνουμε είναι να πάμε να προετοιμάσουμε το κρέας μας. Έχω λοιπόν το κρέας μου εδώ, το οποίο όπως βλέπετε θα το κόψουμε σε strips, αυτό που λέμε σε μακρόστενα κομμάτια με ένα μαχαίρι. Και στη συνέχεια θα πάμε να το περάσουμε σε δυνατή φωτιά με λίγο λάδι από το τηγάνι μας. Έτοιμο λοιπόν και το κρέας μας, κομμένο σε strips, σε μακρόστενα κομμάτια. Να πούμε ότι μπορείτε να ζητήσετε από το κρυοπόλι σας ένα σνίτσελ, το οποίο να είναι πάρα πολύ λεπτό και αυτό χρειάζεται έτσι ώστε να ψηθεί πάρα πολύ γρήγορα στο τηγάνι. Θα προσθέσουμε λοιπόν λίγο ελαιόλαδο, 1-2 κουταλιές. Να βάλουμε το χερούλι μας. Και όπως είναι κατευθείαν πάμε να βάλουμε το κρέας μας στο τηγάνι. Το κρέας, επειδή είναι πολύ λεπτό, ψήνεται πάρα πολύ γρήγορα. Θα προσθέσουμε μόνο λίγο αλατάκι
Καλό σοτάρισμα. Αυτό το κρέας, αν το ψήσετε πολύ, αυτό που κάνει σκληραίνει. Πολύ απλά θα προσθέσουμε μία ωραία πηχτή σάλτσα, η οποία έχει μέσα ντομάτα, πιπεριά και κρεμμύδι, την οποία την έχω εδώ. Θα πάρω ένα κουτάλι. Και θέλω να βάλουμε μέσα στο τηγάνι 3-4 κουταλιές. Καλό ανακάτεμα. Το κρέας μου είναι έτοιμο. Βάλτε λοιπόν το κρέας σας σε ένα πιάτο, έτσι ώστε να είναι έτοιμο για να φτιάξουμε τα φαχίτας μας. Αυτό που θέλω είναι μόνο να καθαρίσω λίγο τον μπάγκο μου και να πάμε να δούμε πώς θα τελειώσουμε τη συνταγή μας. Η φαχίτα, εκτός από λαχανικά και κρέας, χρειάζεται μέσα μία δροσιά. Αυτό θα το πάρουμε από το φρέσκο τυρί κρέμα. Θέλω να πάρετε ένα μπολ, μία συσκευασία φρέσκο τυρί κρέμα, χωρίς συντηρητικά, 150 γραμμάρια. Πάμε να την ανοίξουμε. Η συσκευασία, επειδή είναι φρέσκο τυρί κρέμα, έχει μέσα τον ορό γάλακτος. Αυτό θέλω να το βάλετε μέσα, μαζί είναι η δροσιά και είναι ό,τι πρέπει. Θα πάρουμε ένα κουτάλι. Θέλω να αδειάσετε μέσα το φρέσκο τυρί κρέμα, όλη τη συσκευασία, μην μείνει τίποτα. Αφήστε το κουτάλι όπως είναι μέσα, γιατί θα ανακατέψουμε. Αυτό που θα χρειαστούμε είναι ξύσμα από ένα lime. Οπ, εδώ είμαστε. Θα βάλουμε μέσα και το χυμό. Μου έχετε στείλει μηνύματα ότι αγαπάω το lime. Η αλήθεια είναι ότι το αγαπάω πάρα πολύ, ειδικά την ώρα που βάζω το ξύσμα, μυρίζει τόσο ωραία. Πάμε να το κόψουμε στη μέση. Θα βάλουμε το χυμό από το lime. Α, τέλεια. Στο βάλω εδώ. Σκουπίζουμε τα χεράκια μας. Και θα προσθέσουμε μέσα 3-4 κουταλιές ελαιόλαδο. 1, 2, 3, 4. Αλάτι φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Ανακατέψτε όπως είναι με το κουτάλι που έχετε μέσα. Θα γίνει μια ωραία κρέμα και θα πάμε να τη βάλουμε αυτή πάνω στην τορτίγια. Στην αρχή θα δώσει μια ωραία δροσιά και θα φτιάξετε τα πιο νόστιμα φαχίτας που έχετε φάει ποτέ. Με το πίσω μέρος του κουταλιού, λίγο θα δοκιμάσω. Λίγο αλατάκι ακόμα. Μια σταλίτσα. Το χρειάζεται. Ωραία. Λαχανικά έτοιμα, κρέας έτοιμο, η κρέμα μου έτοιμη. Το μόνο που έχω να κάνω είναι να πάρω ένα μικρό μαχαίρι εδώ και να πάμε να καθαρίσουμε το αβοκάντο μας. Μετά θα στήσουμε παρέα τα φαχίτας. Ανοίγουμε το αβοκάντο, θα καθαρίσω το μισό αυτή τη στιγμή, δεν χρειάζομαι παραπάνω. Καθαρίστε το με ένα μικρό μαχαίρι. Αν είναι λίγο πιο όριμο, βγαίνει η φλίδα του αβοκάντο πάρα πολύ εύκολα. Εδώ νομίζω ότι το συγκεκριμένο αβοκάντο μπορεί να θέλει ακόμα μία μέρα, αλλά είναι μαλακό. Θα τα πετάξω λίγο αυτά πίσω. Και πάμε να κόψουμε λεπτές φέτες. Νομίζω ότι όλα μου τα υλικά είναι έτοιμα. Πάμε να φτιάξουμε φαχίτας. Για τα φαχίτας, με μοσχάρι και λαχανικά, θα χρειαστούμε ένα μοσχαρίσιο σνίτσελ, 4 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, 4 κουταλιές της σούπας thick and chunky salsa, μισή κόκκινη πιπεριά, μισή κίτρινη πιπεριά, μισή πορτοκαλί πιπεριά, μισή πράσινη πιπεριά, 100 γραμμάρια μαύρα φασόλια, 100 γραμμάρια καλαμπόκι, ένα αβοκάντο, 4 super soft regular flour tortillas και 3 κουταλιές της σούπας φρέσκο κόλιανδρο χοντροκομμένο. Για το τυρί κρέμα, 150 γραμμάρια φρέσκο τυρί κρέμα, χυμό και ξύσμα από ένα lime, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, αλάτι και πιπέρι. Ιδανικά, αν θέλετε, μπορείτε να πάρετε, όπως έχω εδώ, ένα ξύλο με ένα αντικολλητικό χαρτί. Θα πάρουμε τορτίγια και αυτό που θέλουμε είναι ένα ψαλίδι, εδώ,
Να κόψουμε. Όπως είναι, μπορείτε να τις βγάλετε όλες, να πάρουμε 2-3 πάνω στον πάγκο σας κατευθείαν. Όπως είναι, δεν χρειάζεται εδώ να τις ζεστάνετε. Τις υπόλοιπες μπορώ να τις ξαναβάλω μέσα, να τις φυλάξουμε με μία πλαστική μεμβράνη στο ψυγείο, έτσι ώστε να τις ξαναχρησιμοποιήσουμε. Και πάμε να βάλουμε πρώτα κρέμα. Μία κουταλιά κάτω, θα φτιάξω 3 ταυτόχρονα. Εδώ. Βλέπετε, βάζετε κάτω το φρέσκο τυρί κρέμα, που βάλαμε ξύσμα lime, το χυμό lime, λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι. Με το κουτάλι μου θα πιάσω λίγες από τις πιπεριές και το κρεμμύδι. Όπο, μυρωδιές ωραίες. Πάρτε λίγο κρέας να βάλετε από πάνω, όχι πολύ, 1-2 κομμάτια. Έτσι και αλλιώς μπορούμε να φτιάξουμε κι άλλες, ό,τι πρέπει και για κανένα πάρτι, για καμιά μπαλίτσα το βράδυ για φίλους. Είναι πολύ ωραία συνταγή, εμένα τουλάχιστον μου αρέσει πολύ. Θα πάρουμε 2-3 φέτες αβοκάντο. Λίγα φασόλια, λίγο καλαμπόκι, τα έχουμε εδώ. Και όπως είναι, πολύ απλά θα τις τυλίξετε. Αυτό που μπορείτε να προσθέσετε επίσης είναι φρέσκο κόλιανδρο, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Υπάρχουν όμως κάποιοι, η αλήθεια είναι, που δεν τους αρέσει, άρα είναι στη δική σας επιλογή, αν θέλετε να το χρησιμοποιήσετε ή όχι. Εμένα μου αρέσει να βάζω έτσι λίγο φρέσκο κόλιανδρο μέσα, ούτε καν ψιλοκομμένο, όπως είναι, μεγάλα κομμάτια, να τον βρίσκουμε, αυτό που λέμε, στο δόντι την ώρα που μασάμε φαχίτας. Εδώ μπορείτε να κάνετε ή ρολό, όπως είναι, να το τυλίξετε κατά αυτόν τον τρόπο και να το κόψετε στα δύο και να το δοκιμάσετε βέβαια. Θέλω να το φάω όλο. Ή αλλιώς μπορείτε να το κάνετε έτσι μισό ανοιχτό και να το σερβίρετε κατά αυτόν τον τρόπο, που εμένα η αλήθεια είναι, δεν σας κρύβω, ότι μου αρέσει πάρα πολύ, γιατί φαίνονται όλα τα υλικά. Ας βάλουμε και αυτό εδώ. Κάπως έτσι λοιπόν φτάνουμε στο τέλος της πρώτης μας συνταγής σήμερα. Εγώ θα μαζέψω τον μπάγκο μου, γιατί έχουμε και quickie συνταγή, αλλά και βόλτα στην πόλη. Πάμε. Food Walk, βόλτες στην πόλη, και σήμερα έχω έρθει εδώ στο φίλο μου τον Γιώργο, είναι ο κρεοπόλης μου. Έχω μπει μέσα στο κρεοπολείο του και σιγά σιγά θα έρθει να μου φέρει διαφορετικά κομμάτια κρέατος, τα οποία είναι ό,τι πρέπει για μπαρμπεκιού. Θα πούμε μαζί τα μυστικά μας και θα βγούμε κατευθείαν να ψήσουμε. Γιώργο, τι κάνεις? Καλώς ήρθες. Εδώ έτοιμος είσαι. Έτοιμος, ναι. Πώς τα πας? Βλέπω εδώ μπέργκερ, μοσχαρίσιο σουβλάκι, φιλέτο κοτόπουλο, πανσέτα, τόμαχοκ. 5 διαφορετικά κρεατικά που είναι ό,τι πρέπει για μπάρμπεκιου. Θα τα ψήσουμε παρέα. Κακά τα ψέματα. Το μπάρμπεκιου δεν είναι κάτι δύσκολο. Λοιπόν, ακούστε, είναι πραγματικά, όπως το λέμε, νόστιμα και απλά. Τι χρειάζεται να κάνετε? Ανάψτε το μπάρμπεκιου τουλάχιστον 20 λεπτά πριν, να είναι πάρα πολύ ζεστό. Σίγουρα. Εντάξει. Δεύτερον, το μοσχαρίσιο, το κρέας, θέλει, αλλά και όλα τα κρέατα, να τα έχετε βγάλει τουλάχιστον 1/4 με 20 λεπτά πριν, να πάρουν μια θερμοκρασία δωματίου. Περιβάλλοντος. Και πάμε τώρα. Μοσχάρι, δυνατή φωτιά, να κρατήσει μέσα τα ζουμιά του, ειδικά όταν έχουμε και τέτοιες μεγάλες μπριζόλες. Όταν είναι χοντρό το κομμάτι. Μπέργκερ, και αυτό δυνατή φωτιά, να μείνει μέσα ζουμερό. Όσο για το χοιρινό, μπορείτε, ειδικά αν είναι πανσέτα, να το αφήσετε και λίγο πιο χαμηλή φωτιά, γιατί έχει και το λίπος. Έχει το λιπάκι να σιγοψηθεί μέσα του. Πάμε για το κοτόπουλο. Λοιπόν, το κοτόπουλο θέλει δυνατή φωτιά, να ψηθεί καλά. Να είναι όμως μέσα ζουμερό, όχι ομό, αλλά ζουμερό, μη στεγνώσει, γιατί μετά έτσι, χάνει και όλη τη γεύση. Δεν θα τρώει, θα είναι στεγνό. Άλλο ένα και τελευταίο, αλλά το πιο βασικό, πρέπει να έχετε ένα μπολ με αλάτι, πιπέρι, άμα θέλετε, και λίγη ρίγανη. Δεν χρειάζεται τίποτα άλλο, το καλό κρέας. Δεν θέλει πολλά μπαχαρικά. Μια χαρά. Λοιπόν, πάρε τώρα το πίπερο και φύγαμε, πάμε για ψήσιμο. Η πανσέτα είναι το κρέας που βγαίνει πρώτο. Γι' αυτό και είναι και ο καλύτερος μεζές. Γιώργο, έτοιμα και τα καλαμάκια. Έτοιμα για αυτά, ναι. Τα υπόλοιπα κρέατα χρειάζονται λίγο ακόμα, Γιώργο, νομίζω.
να δοκιμάσουμε και μετά θα σε αφήσω γιατί πρέπει να γυρίσω στο στούντιο να κάνουμε τη γρήγορη συνταγή της ημέρας. Τέλειο, α. Τέλειο είναι, φίλε. Έχεις το καλύτερο κρέας. Ευχαριστώ πολύ. Ένα όμορφο κορίτσι μου φέρε αυτό το καπέλο δώρο όταν είχε πάει στο Βιετνάμ. Έτσι λοιπόν, είπα να την τιμήσω και να της αφιερώσω αυτή τη συνταγή που θα κάνουμε σήμερα. Τι λέτε, πάμε να την κάνουμε παρέα. Φύγαμε. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν παρέα να φτιάξουμε αυτά τα βιετναμέζικα ρολά. Είναι πραγματικά πολύ εύκολα και ό,τι υλικό βάλουμε, το τυλίγουμε μέσα σε αυτό το φύλλο ρυζιού. Αυτό εδώ είναι το οποίο απλά πρέπει να το βάλουμε μέσα σε ζεστό νερό. Τι έχει όμως μέσα αυτό το ζεστό νερό? Πάμε να δούμε. Έχουμε 300 ml νερό μέσα στο μικρό μου κατσαρολάκι, στο οποίο θα βάλουμε ξύδι ρυζιού, το οποίο έχω εδώ, και ζάχαρη. Βάλτε και τη ζάχαρη. Ανάψουμε λίγο το μάτι μας, το έχω ήδη αναμένο και θέλω να ανακατέψετε καλά με ένα σύρμα, έτσι ώστε να ανακατευτεί η ζάχαρη, το ξύδι και το νερό. Θα το αφήσω λοιπόν στην ησυχία του, γιατί αυτό θα το χρησιμοποιήσουμε στο τέλος. Πάμε λοιπόν να δούμε τι άλλο θα βάλουμε. Θα βάλουμε μέσα στα βιετναμέζικα ρολάκια λαχανικά. Τα λαχανικά μου τα έχω όπως βλέπετε ψιλοκομμένα και θα χρειαστούμε ένα μπολ για να τα μαρινάρουμε. Θα βάλουμε λοιπόν μέσα λάχανο, καρότο τριμμένο και πράσινη πιπεριά, την οποία όπως θα δείτε έχω ψιλοκόψει πάρα πολύ καλά. Εδώ μέσα λοιπόν θέλω να προσθέσουμε τη σόγια σως και έχουμε και τη φι σως, η οποία είναι εδώ, και αυτά με ένα κουτάλι θέλω να τα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά και να έρθουμε να τα μαρινάρουμε. Με δύο κουτάλια ακόμα καλύτερα. Ανακατέψτε. Η φι σως, να ξέρετε ότι μυρίζει πολύ δυνατά, είναι λίγο ιδιαίτερη σάλτσα και φυσικά μπορείτε να τη βρείτε στο σούπερ μάρκετ, στο σημείο που πουλάνε όλα τα ασιατικά προϊόντα ή γενικώς τα προϊόντα που είναι για ξένες κουζίνες. Μπορείτε φυσικά να βρείτε και κάτω στην Αθήνα, σε ασιατικά μαγαζιά, τέτοια προϊόντα. Έχουν ενδιαφέρον να τα ανακαλύπτετε και να φτιάχνετε συνταγές με αυτά. Καλό ανακάτεμα. Και νομίζω ότι μπορούμε να αφήσουμε αυτά τα λαχανικά μας στην άκρη να μαριναριστούν και πάμε να φτιάξουμε τις γαρίδες μας. Μέσα στα ρολάκια αυτά τα βιετναμέζικα, οι Βιετναμέζοι βάζουν διάφορα πράγματα. Ένα από αυτά είναι οι γαρίδες, είναι πάρα πολύ έτσι, θα λέγαμε, κοινή συνταγή που τη φτιάχνουν και εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό που χρειάζεται είναι να έχουμε αλατισμένο νερό, στο οποίο μέσα θα βάλουμε τις γαρίδες. Όπως θα δείτε και αυτή την κατσαρόλα την έχω σε πολύ σιγανή φωτιά. Μην αφήσετε τη γαρίδα σας να βράσει πάνω από ένα λεπτό. Πραγματικά γίνεται σαν τσίχλα, σας το λέω έτσι λίγο απλοϊκά, αλλά είναι πραγματικότητα. Στο ένα λεπτό η γαρίδα παραμένει μέσα ζουμερή και πολύ πολύ νόστιμη. Οι γαρίδες μας είναι έτοιμες. Θέλω ιδανικά να πάρετε μια τρυπητή κουτάλα και να τις βάλετε μέσα σε ένα πιατάκι. Κοιτάξτε τι ωραίες και μαλακές έχουν γίνει. Εδώ απλά αφαιρέστε τες. Και έτσι έχουμε εδώ τα μαριναρισμένα μας λαχανικά, τις γαρίδες μας. Έχουμε φρέσκο κόλιανδρο γιατί πάντα βάζουμε ένα φυλλαράκι μέσα. Και πάμε εδώ, θα πάρουμε το χερούλι μας και το ζεστό νερό με τη ζάχαρη και το ξύδι θέλω να το βουτήξετε σε ένα πυρέξ είτε σε ένα πυρήμαχο σκεύος λίγο βαθύ. Το βάλουμε μέσα και όπως είναι ζεστό, πολύ απλά θα πάρουμε το φύλλο ρυζιού και θα το βουτήξουμε μέσα για μερικά δευτερόλεπτα. Βλέπετε ότι μαλακώνει πάρα πολύ γρήγορα και όπως είναι το παίρνουμε, το στραγγίζουμε λίγο και το απλώνουμε στο ξύλο μας ή στην επιφάνεια κοπής, τόσο απλά το τεντώνουμε, βλέπετε. Και αρχίζουμε μέσα και βάζουμε τα υλικά μας. Ιδανικά βάζουμε πάντα κάτω λίγο κόλιανδρο, γιατί θα είναι το φυλλαράκι το οποίο θα φανεί από πάνω. Θα δείτε, βάζουμε φυλλαράκια εδώ κάτω.
Θα βάλουμε τη γαρίδα, την οποία τη βάζουμε όπως είναι ολόκληρη. Λίγα από τα λαχανικά τα οποία έχουμε μαριναρεί με τη σόγια σως και τη φύση σως. Και αυτό το τυλίγουμε όπως τυλίγουμε και τις τορτίγες. Κάνουμε αυτή την κίνηση. Εδώ. Εδώ. Και μετά ρολάκι. Το πρώτο μας ρολάκι είναι έτοιμο. Πολύ απλά μπορούμε να πάρουμε ένα πιάτο και να αρχίζουμε να τα βάζουμε εδώ. Θα φτιάξω ακόμα ένα-δύο και στη συνέχεια θα σερβίρουμε σε ένα μπολάκι, το οποίο είναι ασιατικό και αυτό έχει έρθει από την Ασία, και θα βάλουμε μέσα την τζίλι σος. Αυτό θα σας το δείξω σε λίγο. Πάμε να φτιάξουμε μερικά ρολάκια ακόμα. Έτοιμο λοιπόν και το τελευταίο μου ρολάκι, και αυτό εμένα μου αρέσει, το σερβίρω όπως είναι, μαζί με δύο chopstick ιδανικά, αν και μπορείτε να το φάτε και με το χέρι, και πάμε να βάλουμε σε ένα bowl sweet chili dipping sauce. Είναι η κλασική σάλτσα που χρησιμοποιούν στο Βιετνάμ αλλά και στην Ασία για αυτή την συνταγή. Δεν έχετε παρά λοιπόν να ανοίξετε από πάνω και να γεμίσετε πολύ καλά ένα μπολάκι. Τέλεια. Τώρα το πιο απλό, εγώ σας λέω να το πάρετε με το χέρι, όπως είναι το ρολάκι, το παίρνουμε, το βουτάμε μέσα στη σάλτσα και γίνεται χαμός. Για τα βιετναμέζικα ρολά με γαρίδα, λαχανικά και sweet chili dip θα χρειαστούμε 8 φύλλα ρυζιού, 8 γαρίδες, 100 γραμμάρια καρότο, μία πράσινη πιπεριά, 100 γραμμάρια κόκκινο λάχανο, 6 κουταλιές της σούπας σόγια σως, 2 κουταλιές της σούπας fish sauce, 2 κουταλιές της σούπας κόλιανδρο χοντροκομμένο και μία συσκευασία sweet chili dipping sauce. Για τα φύλλα ρυζιού, 300 γραμμάρια νερό, 50 γραμμάρια ζάχαρη, 4 κουταλιές της σούπας ξύδι ρυζιού, αλάτι και πιπέρι. Με τον τρόπο μου λοιπόν ταξίδεψα και εγώ, αλλά σας ταξίδεψα και εσάς σήμερα στο Βιετνάμ. Δεν ξέρω αν ήταν στο Ανό ή στο Χο Τσι Μιν, αλλά τουλάχιστον γευστικά ήταν πάρα πολύ ωραία. Φτιάξτε και εσείς αυτή τη συνταγή και θα με θυμηθείτε. Κάπως έτσι λοιπόν τελειώνει και η σημερινή μας εκπομπή. Εσείς δεν έχετε παρά να κάνετε subscribe στο κανάλι μου στο YouTube, follow στο Instagram για νόστιμες και ταξιδιάρικες φωτογραφίες και φυσικά στείλτε μου μηνύματα να μιλάμε και θέλω να μου λέτε τι συνταγές θέλετε να κάνουμε. Να είστε καλά και θα τα πούμε στην επόμενη εκπομπή. Ξέρετε πώς. Νόστιμα και απλά. Γεια σας.